Είμαστε το πρώτο γυμνάσιο Λαγκαδά, εγώ είμαι η Γεωργία. Εγώ είμαι η Δήμητρα. Και θα παρουσιάσουμε κάποια πειράματα σχετικά με την πίεση. Η Δήμητρα εδώ πέρα θα σας δείξει πώς δουλεύει το πείραμα. Όπως βλέπουμε τραβώντας τις σύριγγες, τα αυτοκίνητα κατεβαίνουν και ανεβαίνουν. Αυτό συμβαίνει λόγω της αρχής του Πασκάλ, διότι ασκώντας δύναμη δημιουργείται πίεση και μεταφέρεται αμετάβλητη σε όλα τα σημεία. Στη συνέχεια έχουμε την κούπα του Πυθαγόρα, όπου όπως παρατηρούμε, όσο το νερό δεν ξεπερνάει το ύψος από το καλαμάκι, δεν χύνεται καθόλου κάτω. Αλλά όταν ξαφνικά το νερό ξεπεράσει το ύψος από το καλαμάκι, βλέπουμε ότι χύνεται όλο. Αυτό συμβαίνει λόγω της αρχής του Πασκάλ και του συγκοινωνού των δοχείων. Αυτό το εφεύρεσε ο Πυθαγόρας, ο οποίος ήταν από τη Σάμο. Στη Σάμο επίσης έχουν φτιάξει μήλινα δοχεία του Πυθαγόρα και τα πουλάνε. Το πρώτο που πήγα ήταν τα κείμενα του Πυθαγόρα. Όταν θα πάτε στη Σάμο στο μαλλί, θα μπείτε μέσα και θα πείτε έτσι. Επίσης, ο Πυθαγόρας αυτό το έκανε για να διδάσκει στους μαθητές του να πίνουν το κρασί με μέτρο, χωρίς να ξεπερνούν τα όρια. Έχουμε ετοιμάσει ηρωποίητες κούπες του Πυθαγόρα, θα σας τα μοιράσουμε παιδιά. Γεια σας, με το Εμίλιο και θα σας δείξουμε πώς λειτουργεί όλες οι κατασκευές που φτιάξαμε. Αρχικά, όταν ασκούμε δύναμη στην πρώτη σύριγγα, κινιέται η πλακά. Στη δεύτερη σύριγγα κάνουμε το ίδιο και ανοίγει μπρος και καταφέρει προς τα κάτω. Και στην τρίτη, απλά σηκώνει ή κατεβαίνει. Εδώ πέρα έχουμε ένα δρόμο με μια διεύθυνση, μια γέφυρα και με την αρχή του Πασκάλ πάλι, ανοίγοντας τη σύριγγα, ανεβαίνει η γέφυρα. Και το ίδιο κατεβαίνει. Εδώ έχουμε βόληση. Έχετε με κύκλωμα. Κλειστό. Είναι κλειστό. Εδώ έχουμε ένα καθιστάτη 100, εδώ μια μπαταρία περίπου 4,5 βολ και έχουμε συνδέσει το πολύμετρο σε σειρά και μας δείχνει ότι έχει 40 mAh. Τώρα αλλάζουμε την μπαταρία από 4,5 βολ σε περίπου 8 ένα βολ. Εντάξει, έχουμε βολ, τάση, έχουμε αμπέρ, γιατί σας τα λέω αυτά. Και το πολύμετρο Γιατί μας πολλές φορές δεν δείχνει ξέρουμε ότι έχει περίπου τις μονάδες με το ρεύμα. 75 μιλιάρια. Εδώ τώρα επαληθεύουμε το νόμο του ΟΟ. Ο τύπος είναι I ίσο V προς R. Εδώ έχουμε άλλα 2 κυκλώματα παράλληλα. Αυτό είναι παράλληλα σε σειρά, αλλά όταν το μικρά λαμπάκια. Αλλά όταν ανάβουμε δεν φαίνεται πολύ λόγω επειδή έχουμε βάλει πολλά καλώδια. Έχουμε αρκετά κυκλώματα σε σειρά παράλληλα και ένα ακόμα που είναι συνδυασμός παράλληλα και με σειρά. Εδώ είναι λάβει παραπάνω από όλες τις άλλες, ενώ οι άλλες λάβες δεν λάβουν καθόλου. Εδώ έχουμε κάνει μια παράλληλη σύνδεση που έχουμε ενώσει τα λαμπάκια με ταινία χαρτού και άμα πάρουμε τα λαμπάκια. Ένα κύκλωμα, ο χαλκός τι είναι? Καλός αγωγός. Άρα λοιπόν,
μέσα στο καλκό, γιατί επειδή είναι καλός αγωγός, τι έχει. Τι δυνατότητες δίνει, να κυκλοφορεί το ρεύμα, να κυκλοφορούν τα λέβετα ηλεκτρόνια μέσα. Εντάξει. Ωραία. Έτσι, είναι μια ωραία απεικόνιση. Είναι η αρχή για να σκεφτεί κάποιος τα ηλεκτρικά κυκλώματα.